Γεια χαρά σε όλους και καλώς ήρθατε σε άλλο ένα βίντεο του καναλιού. Σήμερα θα κάνουμε μία πτήση για αρχάριο με το Avata 2, δηλαδή το έχετε πάρει, το ξεκινάτε για πρώτη φορά, πώς το στείνουμε, πώς κάνουμε τις βασικές ρυθμίσεις και τι πρέπει να κάνουμε για να μην έχουμε προβληματάκια με το καλημέρα. Το Avata είναι ένα διαφορετικό drone από τα άλλα, έχει διαφορετικό χειρισμό, εμείς θα χρησιμοποιήσουμε αυτό το χειριστήριο, το motion controller, το εύκολο χειριστήριο ας πούμε, γιατί υπάρχει και το άλλο το manual, θα ασχοληθούμε σε άλλο βίντεο, αλλά πάμε να δούμε τι πρέπει να κάνουμε για να μπορέσουμε να πετάξουμε επιτυχώς το Avata όπως το παίρνουμε από το κατάστημα. Καταρχάς το έχω βάλει κάτω και πάμε να βάλουμε τα goggles για να δούμε τι γίνεται. Σε αυτό το σημείο θα πατήσω και εγγραφή για να αρχίσει να γράφει την οθόνη από τα goggles αλλά και η κάμερα του drone, γράφει και στα δύο, γι' αυτό βάζουμε και SD κάρτες και στα δύο. Έχει λίγο αέρα όπως βλέπετε και από τις σκιές, αλλά δεν νομίζω να υπάρχει πρόβλημα για να κάνουμε την δοκιμαστική μας πτήση. Λοιπόν, το πρώτο πράγμα που θα κάνουμε είναι να πάμε λίγο μες στο μενού, να δούμε τι γίνεται εδώ πέρα. Με το που κάνουμε δεξιά το χειριστηριάκια πάνω στα goggles στα δεξιά μας βγάζει αυτό το μενού, το οποίο έχει το status, έχει το transmission, έχει το settings. Εμείς θα πάμε να ασχοληθούμε λίγο με το settings, μιας και είναι η πρώτη μας πτήση. Θα πάμε πρώτα απ' όλα να τσεκάρουμε ένα-ένα. Είναι το safety, max altitude, max flight distance, return to home. Εδώ πέρα θα κάνουμε μια ειδική συζήτηση για αυτό το πράγμα. Google Compass, error calibration, αυτό μου το βγάζει επειδή είμαι κοντά σε μέταλλα. Μπορείτε να κάνετε calibration αλλά και να μην κάνετε, δεν υπάρχει κάποιο ιδιαίτερο πρόβλημα, είναι κάτι πολύ απλό. Και το aircraft signal lost που είναι μέσα είναι return to home, ή εγώ θα το βάλω, επειδή θα είμαι κοντά, θα το βάλω στο hover, δηλαδή δεν θα πάω πολύ μακριά και θα είμαι ανάμεσα σε εμπόδια, οπότε αν χάσει το σήμα να μην πάρει ύψος, πέσει πάνω στα δέντρα και έχουμε θέμα, να κάνει hover και απλά θα πάω εγώ λίγο πιο κοντά και θα το βάλω. Δεν υπάρχει περίπτωση εδώ να γίνει κάτι τέτοιο, αλλά πάμε. Λοιπόν, control, motion controller, έχουμε το μενού αυτό εδώ, είναι το flight control, απλά πράγματα, gain and tuning, δεν τα πειράζουμε. Έχουμε normal mode και sports mode και RC calibration, όλα normal και είμαστε και εδώ ok. Επίσης το άλλο που θέλετε να πειράξετε ή να αφήσετε στο menu control είναι το beginner mode. Το beginner mode δεν σε αφήνει να πας τόσο γρήγορα όσο το normal mode ή το sport mode. Φυσικά δεν σε αφήνει sport mode. Εγώ το έχω βγάλει το beginner mode, εσείς μπορείτε να το αφήσετε αν είναι η πρώτη σας πτήση για να είστε πιο σίγουροι. Λοιπόν, για να δω λίγο κάμερα. Έχω βάλει max ISO να είναι στο 200, 4K 60, normal rock steady, δηλαδή να κάνει μόνο του τη σταθεροποίηση. Έχω βάλει center point, να φαίνεται ένα σταυρουδάκι μπροστά. Το άλλο που θα ήθελα να σας πω είναι ότι πριν βγείτε, κάνω πίσω τώρα και βγαίνω, πριν βγείτε να κάνετε το οτιδήποτε, να βάλετε τα γυαλιά, το χειριστήριο, το drone, στο DJI Assistant, στον υπολογιστή σας για να κάνετε update όλα αυτά που πρέπει να γίνουν update και μην περιμένετε να τα κάνετε μέσω Wi-Fi, γιατί πραγματικά θα μπλεχτείτε. Εγώ τώρα παίρνω εδώ και τοποθετώ το Avata 2 μπροστά μου για να το βλέπουμε. Για να κάνουμε την απογείωση είναι πάρα πολύ απλό. Βλέπετε αυτό εδώ το κόκκινο κουμπάκι. Καταρχάς ελέγχουμε αν έχουμε δορυφόρους. Έχουμε 21 δορυφόρους, κάτω δεξιά τα βλέπω αυτά. 95% μπαταρία στα γυαλιά, 83% στο drone. Όλα τα σήματα είναι full. Και λέει make sure surround area is safe and press lock button twice to start propellers. Lock button είναι αυτό εδώ το κόκκινο. Αν πατήσω δηλαδή 2 φορές το lock button, κατευθείαν θα πάρουν μπρος τα μοτέρ και εν συνεχεία αν πατήσω και κρατήσω, τότε θα απογειωθεί το drone. Πάμε λοιπόν να το κάνουμε, έχουμε τσεκάρει ότι όλα είναι εντάξει και πάμε. Το drone απογειώθηκε. Και όπως βλέπετε ένα αεράκι το έχει, οπότε θα απομακρυνθώ λίγο να μου έρθει και στη μουρή. Αυτό που κάνουμε τώρα είναι ότι όταν πατάμε τη σκανδάλη εδώ αυτή που βλέπετε, πηγαίνει προς τα μπροστά. Όταν την σπρώχνουμε πηγαίνει προς τα πίσω. Και φυσικά πάντα κάνουμε ελαφριές κινήσεις. Επίσης, για να ξεκινήσει να στρίβει το drone, πρέπει να πατήσετε λίγο τη σκανδάλη
Το βλέπετε που εμφανίζεται ένας κύκλος και εν συνεχεία κάνετε έτσι και στρίβει. Οπότε πάμε να δούμε. Εμένα μου αρέσει να τα κουμπάω στο πόδι μου γιατί νιώθει σαν χειριστήριο κανονικού αεροσκάφους, και πάμε έτσι να κάνουμε μερικές στροφές. Ήρεμα τον γκάζι, σε normal mode είμαστε, δεν πηγαίνει πάρα πολύ αργά και θα κάνουμε εδώ μερικούς κύκλους για να δείτε πόσο απλό είναι στο χειρισμό το Avata 2 με αυτό το χειριστήριο. Και για να σας το αποδείξω θα μπούμε μέσα στα δέντρα. Κατεβαίνουμε λίγο κάτω να μην φάμε κανένα κλαδάκι εδώ πέρα. Βλέπετε ότι έχω μπει μέσα στα εμπόδια, είμαι και εγώ εκεί, και περνάμε χωρίς κανένα πρόβλημα μέσα από τα εμπόδια. Είναι πολύ εύκολος ο χειρισμός με αυτό το χειριστήριο, με το Motion Controller 3, και θεωρώ ότι δεν θα έχετε κανένα πρόβλημα. Φτάνει να συνηθίσετε ουσιαστικά την λειτουργία του. Να και ένα πουλί, αλλά με το Avata 2 δεν φοβόμαστε, γιατί είναι πολύ γρήγορο drone σε σχέση με τα άλλα και δεν μας προλαβαίνουν. Ή μάλλον να το πω διαφορετικά, μας προλαβαίνουν, αλλά έχουμε τη δυνατότητα του γρήγορου ελιγμού. Λοιπόν, σε αυτό το σημείο δείξαμε λιγάκι τα πρώτα απλά βήματα. Δεν μπορούμε να κάνουμε και κάτι άλλο, έτσι. Μην περιμένετε να κάνετε και τίποτα φοβερούς ελιγμούς. Αριστερά, δεξιά, πάνω κάτω, έτσι. Με το απλό χειριστήριο, με το Motion Controller. Σε αυτό το σημείο θα σας δείξω πώς αλλάζουμε από Normal Mode σε Sport Mode, που πάει λίγο πιο γρήγορα. Αν δείτε πάνω στο χειριστήριο, έχει ένα, σας το δείχνω εδώ και στην GoPro, έχει ένα κουμπάκι που λέει MH. Αν το πατήσουμε αυτό μία φορά, βλέπετε αριστερά και δεξιά ότι λέει Sport Mode. Βλέπετε ότι είναι πολύ πιο νευρικό καταρχάς, και αν πατήσω γκάζι θα δείτε ότι πλέον πάει πολύ πιο γρήγορα. Έχει λίγο αέρα σήμερα και το βλέπετε άλλωστε και το ακούτε και στα μικρόφωνα. Αλλά αυτό είναι το Sport Mode και μπορούμε να κάνουμε πιο εντυπωσιακά, πιο γρήγορα πλάνα με το Sport Mode. Προτείνω όμως να παίξουμε όσο γίνεται περισσότερο με το Normal Mode, όπου θα σταματήσω και θα το βάλω εγώ πάλι σε Normal Mode, γιατί είναι ένα mode το οποίο θα μας μάθει ουσιαστικά να κάνουμε λιγάκι πιο εντυπωσιακές λήψεις, και εν συνεχεία βάζουμε και το Sport Mode στην ζωή μας. Βλέπετε με πόση ευκολία εδώ περνάω από τα εμπόδια. Δεν χρειάζεται να έχεις κάνει φοβερή προπόνηση, αντίθετα με το χειριστήριο που πετάμε manual, το οποίο εκεί, παιδιά, για να περάσεις μέσα από αυτά καταρχάς θέλει να κάνετε προπόνηση σε καιρό που δεν έχει αέρα, έτσι. Με τέτοιο αέρα θα υπήρχε σημαντικό πρόβλημα. Ξανακάνουμε μία εδώ και ερχόμαστε, για να δείτε, θα έρθω και θα περάσω δίπλα από το παγκάκι. Είμαι σιγά σιγά τον γκάζι, ανεβαίνω λίγο προσεκτικά και ήρθα και πέρασα εντελώς δίπλα, και θα έρθω τώρα εδώ μπροστά μου για να κάνω την προσγείωση. Για να κάνουμε την προσγείωση στο Avata 2 είναι πάρα πολύ απλό. Υπάρχει ένα μοχλάκι στο χειριστήριο, το οποίο και σας το δείχνω τώρα πάνω. Με αυτό το μοχλάκι πηγαίνει πλάγια δεξιά, πλάγια αριστερά, πάνω ή κάτω. Εμείς θα διαλέξουμε και θα πατήσουμε το κάτω για να προσγειωθεί. Θα το πάω εδώ και θα πατήσω το μοχλάκι προς τα κάτω, και όπως βλέπετε πάει προς τα κάτω και θα προσγειωθεί auto landing. Και αυτό ήταν η πρώτη πτήση, τα πρώτα βήματα που πρέπει να κάνουμε όταν παίρνουμε το Avata 2 στα χέρια μας, για να πετάξουμε με επιτυχία και να μην έχουμε θεματάκια και προβλήματα. Φυσικά στα επόμενα βίντεο θα αρχίσουμε να δείχνουμε λεπτομέρειες στα μενού, έχει κάμερες στα γυαλιά, θα δείξουμε τη χρησιμότητά τους, θα δείξουμε το κανονικό χειριστήριο, το χειριστήριο που πετάμε manual, θα δείξουμε και άλλα κόλπα με το Motion Controller. Μείνετε συντονισμένοι. Ευχαριστώ πολύ που ήσασταν για άλλο ένα βίντεο κοντά στο κανάλι. Like, subscribe και τα λέμε στο επόμενο. Γεια χαρά!